Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα οι αλχημιστές έχουν καλεσμένη την υποψήφια βουλευτή με την ενίον συνέλευση στην Α Περιφέρεια Θεσσαλονίκης, κυρία Νανά Εμενίδου. Καλησπέρα, κυρία Εμενίδου. Καλησπέρα σας, κυρία Παπακώστα. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά που είμαι στις φιλόξενες συχνότητές σας. Κυρία Εμενίδου, θα ξεκινήσουμε με τον τίτλο μας. Δώσατε ξεχασμένες τεχνολογίες. Για ποιες τεχνολογίες μιλάμε, τι ακριβώς γίνεται εδώ? Ναι, ξεχασμένες τεχνολογίες που υπάρχουν άνθρωποι αυτή τη στιγμή σαφώς που ζουν και τις θυμούνται αυτές τις τεχνολογίες. Παρόλα αυτά, αυτή η νέα τάξη πραγμάτων που έχει στα χέρια της όλες τις τεχνολογίες των προγόνων μας, που είναι χιλιάδες, εκατομμύρια πατέντες, όταν ένας Αρχιμίδης, όταν ένας Ήρωνας είχε ο κάθε ένας εξ αυτών και 100 και 200 και 400 καινοτομίες που ακόμα και τότε μπορούσαν να παράξουν μουσική, να παράξουν ρομποτική, να παράξουν τι άλλο, ηλεκτρισμό, μπαταρίες και όλα αυτά, κυρία Παπακώστα, έχουν αρπαχθεί από το Ιερατείο, βρίσκονται σε συγκεκριμένα σημεία αυτή τη στιγμή, ειδικά στο Βατικανό, και όποιος ψάχνει για τη βιβλιοθήκη του Βατικανό αυτή τη στιγμή βλέπει ότι ακόμα και ο Πάπας, όταν βγαίνει ο καινούριος Πάπας τέλος πάντων, λένε, δεν έχω αποδείξεις γι' αυτό, ότι όταν βγαίνει γράφει κάπου τι θέλω να δω από τη βιβλιοθήκη του Βατικανό, τι θέλω να δω, κάτι που δεν κυκλοφορεί βεβαίως, και πηγαίνει με ειδική συνοδεία, διαβάζει εκείνο το κομμάτι, ξανακλίνεται και βγαίνει από εκεί. Ούτε καν, λένε, ο ίδιος ο Πάπας έχει πρόσβαση στη βιβλιοθήκη του Βατικανό, που πάνω από αυτήν είναι οι σιωνιστές τραπεζίτες. Και αντλούν πάντοτε τεχνολογίες των προγόνων μας, γιατί μόνον οι πρόγονοί μας τότε παρήξαν πολιτισμό, που με αυτόν ζούμε, κυρία Παπακώστα, το αναγνωρίζουν όλοι. Με αυτόν ζούμε τώρα και τον υιοθετούν ως δικό τους. Μία από αυτές τις τεχνολογίες είναι τα αυτοκίνητα, τα οποία μπορούν και κινούνται και μέσα στην θάλασσα, μέσα στη θάλασσα. Ένα παιδάκι τώρα, αν δει κάτι τέτοιο, θα νομίσει ότι είναι τρίκ και ότι είναι κάτι τέτοιο, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να συμβαίνει αυτό. Κι όμως στην δεκαετία του 60, κάπου εκεί, κυκλοφόρησε, και μάλιστα ευρέως. Βέβαια χρειαζόντουσαν αρκετά χρήματα, έτσι κι αλλιώς πολλά χρήματα χρειαζόντουσαν για να πάρθει ένα αυτοκίνητο, το γνωρίζουμε, γι' αυτό και μεταβιβαζόταν και στον γιο ή στην κόρη. Το ίδιο αυτοκίνητο μπορεί να περνούσε και 3 γενναίες, γιατί ήταν αρκετά τσουχτερό. Λοιπόν, εγώ γνωρίζω άτομο που το έχω δει και σε φωτογραφία, που είναι τώρα γύρω στα 70 αυτό το άτομο. Ο πατέρας του ήταν γιατρός, μπόρεσε και αγόρασε ένα τέτοιο και κινιόντουσαν εδώ στις θάλασσες τις δικές μας, στην Ασπρομπάρτα και στα γειτονικά νησιά. Λοιπόν, να δούμε λιγάκι ένα βίντεο που έχει το control. Ωραία. Αυτό το βίντεο λοιπόν τι δείχνει? Ένα αυτοκίνητο το οποίο κινείται στον δρόμο, ένα συμβατικό αυτοκίνητο, απλά έχει έναν κινητήρα V6 δηλαδή, 3,7 λίτρων, ζυγίζει λιγότερο από 1.400 κιλά, έναν τόνο 400, ένας τόνος 340 είναι οι πληροφορίες μου, να μην είναι ιδιαίτερα βαρύ. Αναπτύσσει ταχύτητες μέσα στο θαλάσσιο στοιχείο, μέσα στη θάλασσα, 80 χιλιόμετρων, κυρία Παπακώστα, που είναι συνήθως το όριο που τρέχουμε στους κακοφτιαγμένους δρόμους μας, αυτό δεν είναι? Ακριβώς, εκπληκτικό αυτό που βλέπουμε. Είδατε λοιπόν τη ταχύτητα, και χωρίς να αλλάζει κάτι, κατευθείαν όπως το οδηγείς στην βάση του κινητήρα αυτού, μπαίνει κατευθείαν, μετά συνεχίζει τη διαδρομή του, ακριβώς, την πορεία του μέσα στη θάλασσα για να συνεχίσει λοιπόν το ταξίδι. Αυτό είναι ένα συμβατικό αυτοκίνητο με την τροποποίηση μόνο του V6, αυτού του κινητήρα, με μια απλή τροποποίηση.
Λοιπόν, και μπαίνει και φυσικά σαν συμβατικό αυτοκίνητο είναι κανονικότατο, πιάνει τα 200 χιλιόμετρα στην ξηρά. Στη θάλασσα πιάνει, όπως είπαμε, στο υγρό στοιχείο 80 χιλιόμετρα. Το βλέπετε πώς σπινιάρει, πώς φεύγει και μέσα στην θάλασσα, χωρίς να κάνει ο οδηγός κάτι συγκεκριμένο, κατευθείαν από την ξηρά μέσα στην θάλασσα, κυρία Παπακώστα. Δεν είναι εκπληκτικό? Καταπληκτικό, μόνο εκπληκτικό. Αυτό που θέλω να πω, και γιατί όλα αυτά είναι θαμμένα, κυρία Εμενίδου, γιατί δεν μας δίνουν όλη την τεχνογνωσία, ποιος είναι ο λόγος? Από ό,τι έχω καταλάβει, σας είπα ότι πριν 2.500 χρόνια ο Ήρωνας είχε αναπτύξει την μηχανή που έχουν σήμερα, την ατμομηχανή. Θα μπορούσε δηλαδή η πρώτη, ας το πούμε, βιομηχανική επανάσταση να ξεκινήσει από τότε. Τα ιερατεία υπήρχαν από τότε, κυρία Παπακώστα. Μην νομίζετε. Με ποιον τρόπο τώρα έκλειναν το στόμα αυτού του ευεργέτη, για να ευεργετήσει τον κόσμο γινόταν όλα αυτά, αλλά περιοριζόταν στο να κάνει όλα αυτά, και τη ρομποτική και θεραπενίδες έχει κάνει και μουσικά όργανα και πάρα πολλά άλλα για μέσα στο παλάτι ή στα παλάτια ή στις συναθρήσεις, στα συμπόσια που γινόντουσαν, και θαύμαζε τότε ο κόσμος. Για κάποιο λόγο τα ιερατεία δεν άφησαν να γίνει τότε η επανάσταση η βιομηχανική, που φαντάζεστε θα ήταν στα ελληνικά χέρια, και αυτό που λέμε τώρα δυτικός πολιτισμός θα άνθιζε από τότε και πιθανότατα πριν χιλιάδες και εκατομμύρια χρόνια. Λοιπόν, είναι αυτή η τεχνολογία, αυτές οι τεχνολογίες που επιμένω ότι είναι αρπαγμένες από τους προγόνους μας στα χέρια των σιωνιστών και των γεφυραίων που υπήρχαν και προ του μηδενός, και τα βγάζουν σιγά σιγά ως καινούργιες και ως καινοτομίες, με αλφαγιώτα καινοτομίες, γιατί και φυσικά υιοθετώντας πατέντες ότι είναι δικές τους, σε ημέτερα παιδιά δικά τους που παίρνουν και Νόμπελ για αυτές τις εφευρέσεις τους σε όλους τους τομείς, και φυσικά τα χρήματα που θα χρειαστεί για να αγοράσουμε την όποια τεχνολογία, τεχνοτροπία, όλα αυτά θα πάνε στον κεντρικό τραπεζίτη, που πάντοτε θα το λέω στις εκπομπές, κυρία Παπακώστα, δεν τα χρειάζεται ο κεντρικός τραπεζίτης. Γιατί έχει αφαιρέσει με δόλιους τρόπους, με ανδρίκελα που έχει φυτέψει πάνω γύρω στα 200 κράτη που έχουμε, να αποσιωπούν όλα αυτά, να μην βγαίνει τίποτα προς τον λαό, προς τα έξω, και να μην έχουν το δικαίωμα να κόψουν το εθνικό τους νόμισμα. Από την Αμερική αρχής γενομένης, από τον Λίνκολν τότε, που εικάζεται ότι είπε ότι εμείς πηγαίνουμε τώρα να πολεμήσουμε στον εμφύλιο που έγινε εκεί, αλλά τους λύκους τους αφήνουμε πίσω. Εννοούσε τους τραπεζικούς που έκοβαν το χρήμα, που έκαναν το κράχ, που έκαναν τον πληθωρισμό κατά το δοκούν. Άρα χρήμα κόβουν νυχθημερών για όλον τον κόσμο, χωρίς να έχει αντίκρισμα σε χρυσό. Δεν τους ενδιαφέρει το χρήμα που θα πάρουν από την τσέπη μας, κυρία Παπακώστα, απλά θέλουν να μας έχουν ως ζώα, κυριολεκτικά. Έχουμε ακούσει κατά καιρού σε βίντεο να μας αποκαλούν άχρηστα στόματα, και ότι πρέπει για το καλό, γιατί αγαπάμε υπερβολικά τη γέα, και για να τη σώσουμε πρέπει εσείς τα άχρηστα στόματα μέχρι το τέλος αυτού του αιώνα να μείνετε 500 εκατομμύρια, και φυσικά θα είναι χαζαροεβραίοι αυτοί, αφού όλη τη δουλειά δεν μας χρειάζονται, θα γίνει μέσω ρομποτικής και μέσω τεχνητής νοημοσύνης, κυρία Παπακώστα. Αυτή την εξήγηση δίνω εγώ προσωπικά. Εδώ μιλάμε για ένα σχέδιο, δηλαδή που πηγαίνει αρκετά χρόνια πίσω και πραγματικά συνεχίζεται. Αν και βλέπουμε ότι πάρα πολλοί κόσμος πλέον έχει αντιληφθεί το μεγαλείο δηλαδή του σατανισμού που υπάρχει μέσα τους. Ακριβώς. Αυτό όμως ο κόσμος που το λαμβάνει,
τον αφήνουν να το πιστεύει μέχρι σε ενός σημείου πριν γίνει κοινώς αποδεκτό. Το οτιδήποτε θεωρούν συνωμοσιολόγους όλους αυτούς που βγάζουν όλες τις αλήθειες προς τα έξω, μετά όμως το αφήνουν να καταλαγιάσει. Αυτό αντί να φέρει σε μια εγρήγορση τον κόσμο, ότι χρησιμοποιείται κυριολεκτικά, ότι είναι ένα ρες, ένα πράγμα, τον μουδιάζει, ενώ θα έπρεπε να κάνει ακριβώς το αντίθετο, να θυμώσει και να πει όχι, είμαι άνθρωπος και θα πάρω την τύχη της ζωής μου στα δικά μου χέρια για να αφήσω πολιτισμό στους απογόνους μου, όπως πάντα έτσι έκαναν οι Έλληνες, κυρία Παπακώστα. Μάλιστα, κυρία Μενίδου, οπότε καθόλου ξεχασμένες όλες αυτές οι τεχνολογίες, τις φέρετε κι εσείς τώρα με την ελληνοσυνέλευση στο φως. Βλέπει ο πολίτης ότι πράγματι υφίσταται ένα τέτοιο αυτοκίνητο και στην πορεία υπάρχει δηλαδή και, ας το πούμε, μια ανέλυξη το ότι θα μπορέσουν αυτά τα αυτοκίνητα να έρθουν και στη ζωή μας. Μπορούν, είναι συμβατά πλέον. Βεβαίως είναι συμβατά. Να μείνω λίγο και στις ξεχασμένες τεχνολογίες, κυρία Παπακώστα, ότι αυτό που θεωρούμε τώρα μια τεράστια καινοτομία, το ηλεκτρικό αυτοκίνητο με μια μπαταρία άκρως καταστροφική για την γέα και το περιβάλλον, που κόπτονται όλοι αυτοί οι τραπεζίτες, που αφήνει πίσω μια βρωμιά, που πεθαίνουν εκατομμύρια άνθρωποι για να βγάλουν αυτό το λίθιο που χρησιμοποιείται για αυτές τις μπαταρίες, που όταν πετιέται βρωμίζει πάλι ακόμα πιο πολύ. Θα μας αναγκάσουν με το μαχαίρι και το όπλο στον κρόταφο να το αγοράσουμε, γιατί τα συμβατικά αυτοκίνητα ρυπαίνουν, να μας χρεώσουν για τα επόμενα, για τις 4 γενναίες τον κάθε έναν από εμάς, γιατί εμείς δεν έχουμε ψωμί να πάρουμε, πόσο μάλλον να πάρουμε αυτά τα αυτοκίνητα, τα Τέσλα και όλα αυτά τα ηλεκτρικά. Να πω ότι αυτή η τεχνολογία είναι 100 ετών τουλάχιστον. Ο Τέσλα την είχε βγάλει, κίνησε αυτοκίνητο με ηλεκτρισμό το 1920-1930. Τον έκλεισαν φυσικά το στόμα, δεν τον έδιναν επιδοτήσεις, τον θεωρούσαν περιθωριακό, και όταν πέθανε όλα τα αρχεία του και οι εφευρέσεις του πήγαν στα χέρια πάλι των σιωνιστών. Μην ξεχνάμε ότι εδώ στο Νεόριο με τους Γουλανδρίδες μπόρεσαν να κατασκευάσουν μόνον δύο ηλεκτρικά, ξέρετε πότε, το 74, 75, 50 χρόνια πίσω, κυρία Παπακώστα, και μας το παρουσιάζουν τώρα ως καινοτομία. Τους επέτρεψαν μονάχα να βγάλουν 2 αυτοκίνητα. Γιατί σου λέει άστο τώρα οι σιωνιστές, εφοπλιστές γάρ και οι Γουλανδρίδες, και θα το βγάλουμε όταν θέλουμε εμείς. Οπότε δεν επέτρεψαν ακόμα και αυτούς. Τώρα, το γιατί γίνεται αυτό, γιατί όλη η χώρα, οι κυβερνώντες εννοώ, δουλεύουν για τους εφοπλιστές. Αυτοί είναι που τους τα στάζουν χοντρά και φανερά και κρυφά για να βγουν, για την προώθηση όλων. Δεν έχουν χρώμα αυτοί. Όποιος και αν βγει εκεί πέρα πάνω θα προσπαθήσουν να περάσουν τα δικά τους. Φαντάζεστε τώρα ένα αυτοκίνητο σαν και αυτό, όσο και αν κάνει, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι πανάκριβα τα αυτοκίνητα, να το έχουν αγοράσει όλοι οι νησιώτες και να μην περιμένουν πότε θα έρθει το καράβι. Το πλοίο της γραμμής, σωστά. Το πλοίο της γραμμής, ειδικά στις άγονες γραμμές που εκεί παίζεται, παίρνουν για τις χοντρές επιδοτήσεις και ούτε καν γίνονται όλα αυτά, ή τα καλοκαίρια να μην πληρείτε καμία κανόνες ασφαλείας, να είναι σαν τις σαρδέλες πάνω στα καράβια, με αποτέλεσμα κάτι να συμβεί, να κινδυνεύουν χιλιάδες άνθρωποι. Τίποτα, όλα για το κέρδος, κανένας έλεγχος ποτέ. Δεν ξέρω αν έχετε ταξιδέψει. Εγώ κάποτε τα καλοκαίρια που ταξίδευα, κυρία Παπακώστα, δεν μπορούσα να κρατήσω τον καφέ μου με τεράστια πλοία που περνούσαν και από 7 και από 10 νησιά, ειδικά ξεκινώντας από εδώ να πάω στην Ρόδο, που έκανε και 2 και 2,5 μέρες. Βάση περιπτώσει, φαντάζεστε τώρα όλοι οι νησιώτες να έπαιρναν αυτό με ελληνική κατασκευή, γιατί μπορούμε εμείς να τα κατασκευάσουμε αυτά, και όλα τα νησάκια που είναι πολύ κοντά να είχαν αυτό. Βέβαια. Και
Οπότε ούτε τα δελφίνια, ούτε εκείνα, και τα δελφίνια. Γιατί όχι, δεν είπαμε να εξαλείψουμε, παράλληλα. Αλλά να εξυπηρετώνται και οι κάτοικοι, ειδικά των κοντινών νησιών, που για να πάνε από το ένα νησάκι στο άλλο με το αυτοκίνητό τους θέλουν του κόσμου τα χρήματα. Βλέπουμε και το ξέρουμε ότι όποιοι έχουν ακόμα και τώρα την πολυτέλεια, γιατί πλέον κάποτε όταν ήμουν μικρή εμείς κάναμε διακοπές 1 και 2 μήνες. Αυτό είναι διακοπές, 2 μήνες κυριολεκτικά. Λοιπόν, με ένα άτομο να δουλεύει, ο πατέρας μου που ήταν στη Γερμανία. Δεν ήμασταν πλούσιοι, φτωχοί ήμασταν. Λοιπόν, και τώρα για να πας ένα τριήμερο λες έκανα διακοπές, να πάρει ευχή κυρία Παπακώστα. Ακριβώς, ακριβώς. Για 3 ημέρες έκανα διακοπές. Γιατί όταν κάθεται το ζευγάρι να πει πόσα θα ξοδέψω, βλέπει ότι τα μισά του χρήματα πηγαίνουν στο καράβι επάνω με το αυτοκίνητο. Γιατί θα πάρουν το αυτοκίνητο. Φαντάζεστε τώρα αυτοί οι άνθρωποι, ειδικά εκεί στα διαπόντια που είναι 3 νησάκια το ένα κοντά στο άλλο, ότι θα μπορούσαν με ένα τέτοιο αυτοκίνητο που έχει 7 κατοίκους, αυτό το νησί, ένα νησάκι που επισκέφθηκα, 7 κατοίκους, να μπορούν να μην φεύγουν στην Κέρκυρα, γιατί λόγω του ότι αργεί να έρθει για ανεφοδιασμό το όποιο πλοιάριο. Με θαλασσοταραχή δεν έρχεται καν, αλλά είναι τόσο κοντινή η απόσταση, μπορούν να πάρουν το μετεωρολογικό δελτίο, να δουν ότι στις 6 ας πούμε θα έχει φουρτούνα, οπότε στις 3 να το κανονίσουν έτσι, να πάνε στο γειτονικό νησί να έχουν το αλυσιβερίσι τους. Έτσι δεν είναι? Αλλά ποιοι θα χάσουν? Θα χάσουν οι εφοπλιστές, κυρία Παπακώστα. Σωστά. Και πόσοι ακόμα σε όλα αυτά τα νησάκια έχουν την ανασφάλεια, ανά πάσα στιγμή θα τους συμβούν διάφορα θέματα υγείας και γιατρού, βεβαίως, όλα αυτά, βέβαια. Βεβαίως. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας είπατε, κυρία Εμενίδου. Να περιοριστούμε όμως για να μπορέσει και ο τηλεθεατής μας να τα αφομοιώσει. Να κλείσουμε και τη σημερινή μας εκπομπή, εκτός αν θέλετε να προσθέσετε κάτι. Μου έκανε εντύπωση, όντας πολυταξιδευμένο άτομο, κυρία Παπακώστα, ότι όταν σας είπα ότι θα κάνουμε για τα αμφίβια οχήματα, η έκπληξή σας ήταν μεγάλη, πολύ μεγάλη. Ήταν μεγάλη, όπως... ναι. Που σημαίνει ότι πράγματι δεν μου είπατε για ξεχασμένες τεχνολογίες, και αυτά τα αμφίβια υπάρχουν από το 60 όπως προείπατε, και σήμερα πλέον τις ανασχετούμε τι θα φάμε αύριο, γι' αυτό... Ακριβώς, ακριβώς. Και όταν λέμε του 60, άρα η τεχνολογία θα είναι από το 50. Για να μην σας πω ότι είναι εκατονταετιών και πίσω, όπως προανέφερα. Εδώ στην χώρα μας είχα κάνει έναν μαραθώνιο σε ένα σταθμό στο Αργό, ραδιοφωνικά, αλλά και τηλεοπτικά στο Αργό Web TV. Εδώ της Μακεδονίας είναι αυτός ο σταθμός. Ένας μαραθώνιος κυριολεκτικά, όπου αφορά την βιομηχανία αυτοκινήτων στη χώρα μας. Πόσοι οραματιστές έχουν περάσει εδώ και πριν από το 1900 κάποιοι, για γεωργικά μηχανήματα, βαρέα μηχανήματα, τζιπ, τέλεια αυτοκίνητα που μπορούσαν να συναγωνιστούν σε όλο τον κόσμο. Κάποια αγοράστηκαν από την Ιαπωνία και ακόμα υπάρχουν μέχρι σήμερα, και πώς κάθε κυβέρνηση τους έκοβε τα πόδια, κυρία Παπακώστα, και τους γονάτιζε με φόρους, αντί να τους ενισχύσει να έχουν προοπτική, με χιλιάδες εργάτες που υπήρχαν εδώ, κοσμήματα κυριολεκτικά, δεκάδες με το όραμά τους να έρθει, άλλοι από την Αμερική, από την Αυστραλία έχουν έρθει εδώ να υλοποιήσουν το όραμά τους στη χώρα τους, στο χώμα τους εδώ, και δεν τους επέτρεψαν και έκλεισαν όλοι αυτοί, κυρία Παπακώστα. Άρα και αυτή η τεχνολογία που είναι από το 60 θα μπορούσε να ενσωματωθεί αυτός ο κινητήρας VSX και να έχουμε όλοι, γιατί όχι, με μία μικρή επιβάρυνση προφανώς που θα υπήρχε, όλοι να έχουμε ένα αμφίβιο αυτοκίνητο. Αλλά βλέπετε ότι πάντοτε οι ανθελληνικές κυβερνήσεις έβαζαν φρένο στην όποια ανάπτυξη και εξέλιξη, κάτι που θα τα αναδείξει όλα αυτά και όλες τις τεχνολογίες που υπάρχουν στα χέρια του φορέα, που δεν τις γνωρίζουμε, και
θα διευκολύνουν την ζωή των πολιτών όσων ζουν εδώ στην Ελλάδα και θα γίνει πραγματικά ένας φάρος ξανά η χώρα μας για μίμηση με την καλή έννοια όλου αυτού του πολιτισμού που θα εξάγουμε και πάλι, κυρία Παπακώστα. Πολύ ωραία, κύριε Αμενίδου. Επιφυλάσσομαι για άλλη μια εκπομπή, διότι μου δώσατε το αίρισμα να σας καλέσω για μια εκπομπή, γιατί δεν έχουμε ελληνικά αυτοκίνητα και αν είχαμε τέλος πάντων έχουν αποκρύψει. Γιατί πάντα μου έκανε εντύπωση ως παιδί, πάντα ρωτούσα τον πατέρα μου για ποιο λόγο δεν έχουμε εμείς εδώ ελληνικά εργοστάσια, για ποιο λόγο να εισάγουμε. Από περιέργεια, τι απάντηση παίρνατε από τον πατέρα σας? Ο πατέρας μου πάντα μου έλεγε ότι είμαστε ένας πολύ έξυπνος λαός και δεν μας αφήνουν τα ξένα συμφέροντα. Το θυμάμαι σαν τώρα αυτό. Λοιπόν, κυρία Παπακώστα, δεν θα τους ρωτήσει ο φορέας αν μας αφήνουν ή όχι να προωθήσουμε τα δικά μας, έχοντας 3 εκατομμύρια αποδεδειγμένα μέσα στους λογαριασμούς μας, εγκεκριμένα όλα αυτά από τον Άριο Πάγο με αριθμό πρωτοκόλλου 6199 από το 2015. Δεν θα ρωτήσουμε για τα δίκαια και τα δικά μας. Έτσι κι αλλιώς δικά μας είναι. Κανέναν απολύτως δεν θα ρωτήσουμε. Με το που θα πάρει τα ενία της χώρας ο Φορέας Ελλήνων Συνέλευσης, όλοι οι πολίτες μαζί θα ενεργοποιηθούμε να κάνουμε την πολιτεία που μας αξίζει με το όραμα Ελλάς, γιατί υπάρχουν, όπως σας είπα, 3 εκατομμύρια. Ας κατεβάσει κάποιος στο PDF όλο αυτό, προγραμματικές δηλώσεις, οικονομικά εργαλεία, ιδρυτική διακήρυξη, και θα δει τις απόλυτες αποδείξεις μπροστά του. Σας ευχαριστώ, κυρία Παπακώστα. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς, κυρία Αμενίδου. Κυρίες και κύριοι, άλλη μια εκπομπή των Αλχημιστών έφτασε στο τέλος. Καλό σας βράδυ. Ένα ιερό ελάνιο κείμενο μοίησης στη γνώση και στην αλήθεια ήρθε στην κατοχή κάθε Έλληνα ανθρώπου από τον δημιουργό του Αρτέμι Σόρα. Ένα ιερό ελάνιο κείμενο που μέσα από τις 3 θεματικές του ενότητες αποκαλύπτονται και αποδεικνύονται τεράστια μυστικά της ίδιας της οντολογίας, του σκοπού της ύπαρξης και του σχεδίου της δημιουργίας των Έλληνων ανθρώπων. Μυστικά που οι αποστάτες δυνάστες των ανθρώπων κρατούν κλειδωμένα για να μην βγει ποτέ ο άνθρωπος από το λίθαργο της αμάθειας και του ψεύδους. Μελετώντας αυτό το ιερό ελάνιο κείμενο, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί, να διαπιστώσει και να κατανοήσει το παρόν και το ολικό παρόν, όπου είναι τα πάντα, διότι όλα και τα πάντα δημιουργούνται στο παρόν, όπου το ίδιο το παρόν είναι οι ίδιοι οι πανίεροι μοναδικοί θείοι δημιουργοί Α. Παράγγειλε τώρα στα τηλέφωνα 216 800 9810 και 690 9969 698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com.